Γεια σας κορίτσια, αγόρια. Λοιπόν, πολύ χρωστούσα κι άλλο στην κοπέλα που έχει κάνει δωρεά και έκανα μόνο, δεν θυμάμαι τι σας έκανα στο άλλο του κανάλι, στα ελληνικά. Το κάνω τώρα όταν σας κάνω όλα τα ζώδια. Και τα ζώδια εγώ τα κάνω μόνο όταν παραγγέλνουμε δωρεά. Λοιπόν, θα κάνω το 2025 με ένα χαρτί για όλα τα ζώδια, ok? Να είστε όλοι εντάξει. Δεν μπορώ πολύ να κάτσω. Οπότε ένα χαρτί, 12 ζώδια είναι αρκετά. Ξεκινάμε από το κρυό. Like. Αφήστε τα διαφημιστικά να τρέχουν. Okay. Αν θέλετε να δείτε το live, όσοι δεν είδατε, το live έχει δύο επιλογές, είναι 10 λεπτά. Το τελευταίο live σε αυτό το κανάλι. Πάτε που είναι τα live. Και είναι η επόμενη σχέση. Στα γρήγορα το έκανα όπως πρόλαβα. Okay. Αν δεν παίρνετε ενημέρωση, δεν πήρατε ενημέρωση για το live. Κρυός, γυναίκα, άνδρας, κρυός. Τα καλά παιδιά του κρυός, τι έχουν στο 2025 γενικά, τι ενέργεια έχουν, τι τους έρχεται, τι γίνεται, πώς είναι η χρονιά. Πρίγκιπα σπαθί, πήρα τις μικρές τα ταρό που τις έκανα τώρα. Πρίγκιπα σπαθί μιλάει για ένας άντρας δίδυμος υδροχός ζυγός ή με στολή. Ναι, μπορεί να είναι crush, να σας αρέσει αυτός ο άντρας. Τα αγόρια είστε εσείς πιο γενναίοι, δεν ξέρω, αρχίζετε να δουλεύετε, να κάνετε κάτι για τον εαυτό σας, άμα μέχρι τώρα ήσασταν χρόνια έτσι σε μπλοκ και σιγά σιγά πήγαιναν τα πράγματα, τώρα πηγαίνουν πιο γρήγορα. Μην φανταστείτε αυτή τη χρονιά θα γίνουν πράγματα wow, okay? Για τα κορίτσια εδώ, μπορεί να είναι ένας άντρας ανάμεσα στα 30 και 40, δίδυμος υδροχός ζυγός ή με στολή. Που σας αρέσει, έρχεται προς εσάς. Μόνο το είναι, ή μόνο εσάς είστε και εσείς. Οι άλλοι από εσάς μπορεί να φοράτε στολή, να φτάσετε να φορέσετε στολή. Ειδικά όσοι είστε πιο ευαίσθητοι. Για τα αγόρια εσείς προσέχετε τον εαυτό σας πιο πολύ. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να βάλετε τον εαυτό σας πρώτα, άμα μέχρι τώρα βάλατε τους άλλους. Okay? Συναντάς άτομο με στολή, έχεις να κάνεις με άτομο με στολή, πελατεία με στολή ή με όπλα, έχουν όπλα, I don't know, αυτό. Να ξέρετε ότι όλα αυτή τη χρονιά θα πηγαίνουν γρήγορα, άμα δεν μιλάει για κάποιο συγκεκριμένο άτομο ή κάποια άτομα με στολή. Okay. Η συμβουλή εσάς είναι να ασχοληθείτε με το σπίτι, να κάνετε ωραία το σπίτι, να βγείτε σε καμία καφετέρια. Άμα έχετε μαγαζί, να το προσέχετε, να το στολίσετε όμορφα. Εντάξει. Άμα είστε εσείς στα αφεντικά, άμα έχετε να πάτε σε ένα γάμο, δεν ξέρω, συγγενικά πρόσωπα από τον πατέρα σας, να πάτε. Δώσετε σημασία στο άτομο, στη σχέση σας, ειδικά μια γυναίκα, άμα είναι έξυπνη, ευαίσθητη και έχει έντονα η χρήση, είναι tarot reader ή είναι ελεύθερα, δεν ξέρω, να σκοπεί να δουλεύει κάπου. Οι άντρες, να είστε ο άντρας στη σχέση σας. Άμα έχετε ραβόνα, να ραβωνιαστείτε, να συνεχίζετε ή να, εντάξει, άμα νιώθετε να το κάνετε, να ασχοληθείτε με αυτά, με λεπτομέρειες, να είναι όλα εντάξει, άμα κάνετε ραβόνα. Γάμο κάτι, ή έχετε να πάτε, πρέπει να πάτε. Και όσοι δεν βγαίνετε έξω, να βγείτε έξω. Όσοι έχετε μαγαζί, δεν ξέρω, ξενοδοχείο, εστιατόριο, πάνω σε 4, δεν ξέρω, 4 ή 4 το μηνός ή Απρίλιος μήνας, να το φτιάξετε ωραία, γιατί βγάζετε χρήμα από εκεί. Πάμε. Ταύρος. 4:30 λεπτό, 4:30 γυναίκα, άνδρας, Ταύρος, τα καλά παιδιά του Ταύρου, τι έχουν 2025. Ποια γυναίκα σας κρατάει, κρυός λέων τοξότης, η άνδρας, καρκίνος, σκορπιός, ηχθής με μια γυναίκα, κρυός λέων τοξότης, σε μπλοκ, σας μπλόκαρε και βγαίνετε από μπλοκ εσείς, όταν τα
προσέχετε τον εαυτό σας και θα είστε λίγο πιο θετικοί με τον εαυτό σας. Κάποια χόμπι να έχετε. Ταύρος. Ρομαντική κίνηση περιμένει μια γυναίκα κρυός λόγων τοξότης από σένα σαν άνδρας Ταύρος. Να είσαι πιο ρομαντικός. Έχουμε εδώ μια γυναίκα κρυός λόγων ή τοξότης. Με σελήνη ορόσκοπο Ιχθύς. Για ένας άνδρας Ιχθύς. Okay. Ταύρος. Η χρόνια. Ανάμεσα στα 30 και 40 μπορεί να είναι Ιχθύς. Αρχίδημος Σκορπιός. Μπορεί. Αν δεν είναι Ιχθύς. Αν ξέρετε. Έχει έλξη προς εσάς. Σας βλέπει σεξι. Για τα κορίτσια του Ταύρου. Θα πάρετε τώρα. Χρονιά 2025 για τα παιδιά του Ταύρου. Μόνοι σας, άμα είστε, συνεχίζετε μόνοι σας με άνεση, αλλά δεν θα σας πειράξει αυτή τη χρονιά που είστε μόνοι σας. Άμα έχετε σταφύλια, θα πάει καλά. Άμα έχετε φρούτα, αντίξεροδέντρα, θα πάει καλά. Και αν έχετε σχέση, θα προσέχετε τον εαυτό σας πάλι περισσότερο. Μπορεί να πάρετε, δεν ξέρω, ναι, δουλεύετε στον εαυτό σας, στο σπίτι σας. Μπορεί να είναι ένα ρούχο λουξ, ένα σπίτι λουξ, αλλά δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Νομίζω ότι δουλεύω και δουλεύω για τον εαυτό μου, για το σπίτι μου, για την άνεσή μου. Άμα έχεις ένα μαγκαζί, το κάνεις ωραία, είναι σε ανακαίνιση τώρα, θα είναι ωραίο και θα έχει και άνεση και θα νιώθουν καλά οι πελάτες να έρθουν και μόνοι τους, όχι μόνο με παρέα. Είσαι εσύ με τον εαυτό σου και με τη δουλειά σου, okay? Έχεις αρκετά, δεν πεινάς, μη φοβάσαι φέτος, okay? Ειδικά τώρα στην εποχή κρυός, Ταύρος, okay? Κρυός, okay? Η συμβουλή για το ζώδιο Ταύρο, η συμβουλή για το ζώδιο Ταύρο, που η συμβουλή δεν είναι τα μέσα, είναι να μπλοκάρεις τις αρνητικές ενέργειες, αυτοί που σε ζογκλάρουν, που πηγαίνουν στα 2, που δεν είναι σοβαροί, ή άμα έπαιξες παιχνίδια virtual, online, okay? Μπλοκάρε, καθάρισε όλα, μπλοκάρε. Άμα είναι άτομα από παρελθόν, κάνει γυμναστική, τέντωσε τα πόδια σου, την πλάτη σου, άμα έχεις προβλήματα εκεί. Δες τα πράγματα και από την άλλη μεριά ή πώς τα βλέπει και ο άλλος για να μπορείς να καταλάβεις κάτι, κάποια. Αυτά, φιλάκια, καλή χρονιά. Πάμε στον καρκίνο, 730 καρκίνο. Το 730 καρκίνο ζώδιο, τα καλά παιδιά του καρκίνου, αγόρια και κορίτσια. Πρέπει να κοιτάς ψηλά στον ουρανό, κάτω, περπατάς πάντα κάτω με το κεφάλι κάτω από στεναχώρια. Ψηλά ο Θεός εκεί είναι. Μίλα μαζί του. Για να τα βρεις με τον εαυτό σου, για να σου πει να κάνεις τα πράγματα σωστά, πώς πρέπει να κάνεις τα πράγματα σωστά, τι πρέπει να κάνεις. Μπορεί κάτι δεν κάνεις σωστό ή να βρεις τον δρόμο σου. Γυναίκα, άντρας, Ταύρος του καρκίνου, 6 κούπα. Μπορεί να βλέπεις τα αδέλφια σου άμα δεν τα βλέπεις πολύ καιρό. Πάλι και σε εσάς δεν γίνονται πράγματα wow φέτος, αλλά σας βλέπω ή δουλεύετε με παιδιά, παιδί, προσέχετε παιδιά, παιδί, συναντήσεις, άτομα άθωα συναντάς. Τα αδέλφια, τα ξαδέλφια σου μπορεί να είναι που θα τα δεις ή τα περνάς μαζί τους. Εντάξει, τις μήνες του 2025. Όμορφες αναμνήσεις από παρελθόν, δεν ξέρω, κάποια κλεφτρόνια ή κρυφά πας και βλέπεις τα αδέλφια σου έρχονται, σε βλέπουν, σου κάνουν έκπληξη. Ή είχες άτομα που σε πρόδωσαν καρμικά, αλλά και στη μοίρα σου για να μάθεις κάτι από αυτό, να μάθεις να προσέχεις τον εαυτό σου πιο πολύ και να ζεις πιο άνετος, πιο άνετη. Μπορεί ντροχός ή εχθείς άτομα σε πρόδωσαν, σε έκλεψαν, δεν ξέρω, ή μπορεί και προβλήματα στα γόνατα να είχες και θεραπεύτηκες και σε βλέπω εδώ πέρα σαν μικρό παιδί, αλλά και παραμένεις ευαίσθητος φέτος. Άμα έκανες μια εγχείρηση, δεν ξέρω κάτι, έχεις στα γόνατα, στα πόδια, είσαι πιο καλά, αλλά ευαίσθητος, οπότε πρέπει να προσέχεις τον εαυτό σου και φέτος. Αλλά εδώ είναι συναντήσεις, άτομα από παρελθόν. Αδέλφια. Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς, Δίδυμος, Υδροχός, Ζύγος, Ταύρος, Παρθένος, Εγώκερος. Άλλοι είναι μόνοι τους, okay? Οι άλλοι από εσάς προσέχετε, παιδιά, στο σπίτι σας ή στο σπίτι τους. Ναι.
Αν δεν είναι στα νύψια σου, τα εγγόνια σου, θα τα δεις φέτος. Λουλούδια, μπορεί να σου δώσουν δώρο λουλούδια. Αρκετό καιρό δεν είχες κάποια επαφή με κόσμο και καλός κόσμος και είχες πει πολύ κλεφτρόνια. Τώρα έρχονται και άλλος κόσμος που σου αφήνουν ένα μικρό δωράκι, λουλουδάκια, δεν ξέρω κάτι. Όμορφα. Συναντάς γλυκά άτομα, μπορεί ηχθείς άτομο, υδροχός. Η συμβουλή για τον καρκίνο για φέτος είναι κράτα μυστικά, άκουσε τη διαίσθησή σου. Και άμα είσαι tarot reader, δεν ξέρω, συνέχισε το. Σε σχέση με ρομαντική ζωή, καρκίνο, σκορπιός, ηχθείς ανάμεσα στα 30 και 40. Και πάμε για το επόμενο ζώδιο. Δίδυμος, 10 και 30, 10 και 35. Δίδυμος. Ποια ενέργεια έχει το 2025 για σένα, τι γίνεται. Άσο κούπα. Δεν ξέρω, είσαι επαγγελματικός, επαγγελματική σε κάτι που κάνεις ή συναντάς επαγγελματικό άτομο σε κάτι που κάνει. Θα πεις αυτό το άτομο κάνει δουλειά. Εδώ έχουμε άσο κούπα. Μπορεί να πας κάπου που είναι ομορφά. Βλέπεις αυτά τα χρώματα εδώ. Μετά τη βροχή βγαίνει εδώ και κάτι όμορφο στον ουρανό. Κάποιοι από εσάς φοράτε σταυρό. Μπορεί φέτος να γνωρίζεις νέο άτομο. Καρκίνος, σκορπιός, ηχθείς, νέα αγάπη. Με μέθοδος φιλίας. Θα πάτε κάπου να πίνετε κάτι, να φάτε κάτι, νέο άτομο. Δεν μου δείχνει ποιος. Καρκίνος, σκορπιός, ηχθείς, παρθένος. Μπορεί και παντρεμένος, παντρεμένη ή σε σύνταξη. Και συναισθηματικά θεραπεύεστε, ανανεωμένοι σας βλέπω. Συναισθηματικά, ορμόνια, δεν ξέρω, ορμόνια. Κάτι είναι εδώ. Τι είναι νερό, συναίσθημα. Okay. Μπορεί να μην πάει στα σοβαρά φέτος, αλλά γνωρίζεις άτομο, δεν μου δείχνει ακόμη. Η συμβουλή για τον δίδυμο, τα καλά παιδιά του δίδυμο, γυναίκα, άντρας δίδυμο. Να απορρίψεις τις αρνητικές ενέργειες, τις βρωμιές που έρχονται γύρω σου, μην δίνεις σημασία. Πρόσεχε τα γόνατά σου, τα χέρια σου, την υγεία σου, τα οικονομικά σου. Άμα είναι μια γυναίκα δίδυμος, συντροχός, ζυγός, διώξτε ένα από τη ζωή σου. Κρυός, δεν δουλεύει κάπου με τον νόμο. Πέντε κούπα σου φέρνει όλο στεναχώριες. Άμα κάπου είναι αρνητική βρώμικη ενέργεια, πήγαινε να καθαρίσεις κατά εκεί. Δεν ξέρω, στο σπίτι. Άμα έχεις εσύ, νιώθεις χαμηλά για τον εαυτό σου, δούλεψε σε αυτό φέτος. Σε ρίχνουν συνέχεια κάτω ή σε έριξαν πάντα κάτω. Μπορεί από μικρός, από μικρή, πρέπει εσύ να δουλεύεις τον εαυτό σου, okay? Ειδικά εσύ γυναίκα, δίδυμος. Κάποιες αρνητικές ενέργειες, χαμηλές ενέργειες δεν είναι εντάξει, πρέπει να τα διώξεις από τη ζωή σου, να καθαρίσεις την ενέργειά σου. Okay? Δεν ξέρω, να λιβανείς, να καθαρίσεις το σπίτι, να πετάς τι δεν είναι καλό. Κάτι που είναι καλό και δεν το χρειάζεσαι πια, δεν το θες, δεν σου κάνει, το πουλάς. Και αγάπη από εσάς πρέπει να βοηθήσετε άτομα με ανάγκες, που έχουν ανάγκες, okay? Φέτος. Πάμε για το ζώδιο Λέων, γυναίκα, άντρας Λέων, τα καλά παιδιά του Λέων. Τι έχει η χρονιά 2025, πώς θα πάει, τι θα κάνουν, τι γίνεται, τι φέρνει η χρονιά. Εδώ έχουμε, νομίζω, Βασίλισσα Κούπας ή Βασιλιάς Κούπας. Άμα είστε άντρες, δεν ξέρω γιατί εδώ δεν δείχνει στο χαρτί. 7 πεντάκια. Περιμένεις μια γυναίκα καρκίνος, σκορπιός, ηχθείς, έρχεται. Περιμένεις ένας άντρας καρκίνος, σκορπιός, ηχθείς, έρχεται. Ηρεμία βλέπω. Μαθαίνεις διπλωματία, ηρεμία. Αυτό βλέπω εδώ. Για εσάς η λεοντάρια. Άμα περιμένεις να έρθει ένα άτομο καρκίνος, σκορπιός, ηχθείς, ίσως από μακριά, δεν ξέρω, από καράβια, να ξέρετε ότι έρχεται. Ναι, ήρεμοι σας βλέπω. Άλλοι μπορεί να είστε στα καράβια.
ή να ξαναπάτε στα καράβια μετά από αρκετό καιρό, εσείς τα λεονταράκια. Okay. Περιμένετε να πάτε, τα πάτε, ή να γίνεστε καπετάνιες, θα γίνεστε. Ναι, μπορεί να είναι για δουλειά, πληρώνεστε κάπου εκεί. Σας βοηθάει με λεφτά αυτό το άτομο. Κάποιος που δουλεύει με τον νόμο, με το μυαλό, νερό, ναι, γιατί βγαίνει η σελήνη. Κάτι είναι με καράβια, με νερό, με κάτι. Συμβουλή για τα παιδιά του Λέων, καλή συμβουλή. Είναι να είσαι ο αυτοκράτορας, εσύ αποφασίζεις για το σπίτι σου, για τη ζωή σου, για τη δουλειά σου. Σου λέει να πας για καπετάνιος, άμα θες να γίνεις ειδικά εξωτερικό που πας. Έχεις επιλογές, θες κάτι χαμηλό ή κάτι... Σκέφτεσαι εσύ χαμηλά για τον εαυτό σου. Αν θες να γίνεις καπετάνιος στα καράβια, μπορείς να γίνεις, να ξέρετε. Για εσάς, για τα λεονταράκια. Άμα είσαι πατέρας, να είσαι ο πατέρας. Άμα είσαι ο άντρας στο σπίτι, να είσαι ο άντρας στο σπίτι. Τώρα εσύ είσαι ο αφεντικός του boss, εσύ αποφασίζεις για τον εαυτό σου. Okay? Αυτά για τα λεονταράκια. Μπορεί ένα άτομο του νερού να συναντάς σημαντικό, ειδικά άντρας για σένα. Okay? Περιμένεις να δεις αυτό το άτομο, θα το δεις. Okay? Αυτά είναι για εσάς. Πάμε για το επόμενο ζώδιο. Παρθένος. Τα παιδιά του Παρθένος, εσείς τι έχετε φέτος, τι περιμένετε? Μια γυναίκα Ταύρος Παρθένος εγώ καιρός, ή εσείς περιμένετε κάτι? Θέλετε να πάτε κάπου, μια λιμάνι, ή να πάτε κάπου, δεν ξέρω. Τα καλά παιδιά του Παρθένος. Άλλες πρέπει να πάτε στο εξωτερικό, δεν ξέρω, να αλλάξετε μέρος, δεν είστε καλά εκεί. Τα αγόρια περιμένετε μια γυναίκα, Ταύρος Παρθένος εγώ καιρός. Φέτος 2025 τα καλά παιδιά του Παρθένος, άνδρας, γυναίκα Παρθένος, τι έχει η χρονιά. Να το. Μια γυναίκα Ταύρος Παρθένος εγώ καιρός σου βγαίνει. Τώρα μπορεί να είναι η μητέρα, η αδελφή, θα την συναντήσεις. Σε επηρεάζει φέτος, μπορεί να είναι σύζυγος, μπορεί να είναι μια γυναίκα που σου αρέσει. Τι βλέπεις? Άμα είσαι εσύ σαν γυναίκα, βρίσκεις τον εαυτό σου. Ζογκλάρεις και μαζί της και με κάποια άλλη, νομίζω. Η ζογκλάρη, αυτή η γυναίκα ξέρει να ζογκλάρει. Και εσένα και τον Βασίλεια Σπάθης, δίδυμος υδροχός ζύγος. Κάποιος που δουλεύει με τον νόμο ή λογιστή ή δάσκαλος ή αστυνομικός ή δικηγόρος, δεν ξέρω κάτι. Ή δίδυμος υδροχός ζύγος, ναι. Εμφανίζεται ξαφνικά ζογκλάρι. Άτομο με νόμο, με όπλο εδώ. Έχει να κάνει με αυτή τη γυναίκα Ταύρος Παρθένος εγώ καιρός. Εσύ σαν γυναίκα σε κατάστρεψε ένας άντρας με στολή ή σου τα χάλασε ή σε ζόγκλαρε και επιλέγεις τον εαυτό σου. Ή άμα είσαι με ένας άντρας τέτοιος που εξήγησα πιο μπροστά, είσαι σε ζογκλάρι ανάμεσα σε σένα και δεν ξέρω τι άλλο. Μια άλλη γυναίκα Ταύρος Παρθένος εγώ καιρός, δίδυμος υδροχός ζυγός, η ξένη ή εγώ καιρός. Και είσαι πιο πολύ με τον εαυτό σου. Άμα περιμένεις να μετακομίσεις μαζί του, δεν νομίζω είσαι εδώ. Θα τα βρεις και εσύ με τον εαυτό σου. Άμα σε έκανα να χαθείς, να χάνεις τον εαυτό σου, φέτος θα τα βρεις. Θα είσαι ο εαυτός σου. Πιο σταθερή είσαι φέτος. Θα να δω και τη συμβουλή για εσάς, ο Παρθένος. Άμα είσαι με ένας άντρας και πάντα έδινες ενέργεια εκεί, πιο πολύ προσέχεις αυτόν τον άντρα ή τον άντρα σου, ή σύζυγος, οτιδήποτε, εγώμενος, οτιδήποτε. Τώρα αρχίζεις να προσέχεις, να καταλαβαίνεις ότι πρέπει να προσέχεις τον εαυτό σου πιο πολύ. Φέτος συμβουλή για Παρθένος είναι ο μάγος. Πρόσεχε τι σκέφτεσαι, γιατί θα συμβεί. Βάλε τον εαυτό σου πρώτα. Και το παιδί, άμα είσαι παιδί, ανοιχτό ή καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς, 19 η ώρα 7 το βράδυ, άμα σας λέει κάτι, εντάξει, πρόσεχε τον εαυτό σου, πρόσεχε πως σκέφτεσαι, να σκεφτείς θετικά, γιατί θα τα φέρεις στην πραγματικότητα φέτος. Άμα σκέφτεσαι καταστροφή, καταστροφή φέρνεις. Άμα σκέφτεσαι θετικά, θετικά φέρνεις. Okay? Εσένα, Παρθένος. Δούλεψε στο μυαλό. Δεν ξέρω, μπορεί να χρειαστεί να
Άμα έχεις προβλήματα να εκφραστείς, πρέπει να δουλεύεις αυτά. Θεραπείες και αυτά. Έχεις παιδί, πρέπει να του πας σε λογοθεραπεία, να επιλέγεις λογοθεραπεία. Μπορεί να έχεις έτσι τώρα για να είσαι σαν medium, να τα φέρεις έξω αυτά, ή άμα διαβάζεις χαρτιά, γιατί όχι, χρησιμοποίησε και το μέθοδο του medium. Δίδυμος ενέργεια, εδώ μπορεί κάτι να έχεις να κάνεις με ένα δίδυμο ή έχεις δίδυμο παιδάκι. Χρειάζεται την προσοχή σου φέτος. Okay. Πάμε. Ζυγός. Γυναίκα, άντρα, ζυγός, τα παιδιά του ζυγός, τα καλά παιδιά του ζυγός, τι ενέργεια έχουν φέτος, τι τους έρχεται, τι γίνεται, πώς είναι η χρονιά. Εσείς, 9 πεντάκια. Όσοι είστε μόνοι σας, μπορεί να το συνεχίσετε μόνοι σας, σε άνεση, εντάξει, και με τα χρήματα και με τα ρούχα σας. Μαζεύετε χρήματα, ή μαζεύσατε χρήματα ή θα μαζεύσετε χρήματα, ξεκουράζεστε, παίρνετε παύση από όλα. Όλες τις στεναχώριες και πληγές, διαβάζετε κάτι, μαθαίνετε κάτι, σπουδάσατε κάτι, θα σπουδάσετε κάτι, θα μάθετε κάτι και αυτό θα σας φέρει και ευκαιρία για να κάνετε κάποια χρήματα, να είστε ανεξάρτητοι. Επιτέλους, ανεξάρτητος ή ανεξάρτητοι. Όσοι σπουδάσατε, τελειώσατε, τώρα μπαίνετε καλά στη δουλειά και κάνετε χρήματα. Okay? Μπορεί για μια γυναίκα Ταύρος, Παρθένος, εγώ καιρός που είναι ελεύθερη, είναι μόνη της, είναι κάτι στη ζωή σου, είναι σημαντική, την βλέπεις, δεν ξέρω, είσαι μαζί, αλλά νομίζω είναι η ενέργειά σας γενικά όταν πέφτουν αυτά. Ή μια σχέση ανεξάρτητη, χωρίς προβλήματα, καθένας στο σπίτι του. Μπορεί να πάρεις και ζωάκι, πουλάκι, δεν ξέρω, παπαγαλάκι. Πάμε να δούμε η συμβολή. Άμα δεν ξέρω, έχεις δέντρα, κάτι, έχεις πάει καλά, το κήπο σου και αυτά, θα χαρείς από αυτά. Η συμβουλή για τα άτομα ζύγους, να κάνεις αυτό που σου αρέσει, που σε ικανοποιεί, όχι τι θέλουν οι άλλοι. Δεν ξέρω, τα ψέματα λουνούν, μη σε νοιάζει. Κάνε αυτό που σου αρέσει. Η κοροϊδία λουνού, ειδικά από ένας άντρας κρυός λέγον τοξότης. Σε θέμα άθλημα, το ίδιο. Εντάξει, δε, σαν να είναι πεντάκτηνα. Αυτό που σου αρέσει, αυτό. Έχεις 9 κούπα, είναι πεντάκτηνα. Για φέτος. Πάλι βάλε τον εαυτό σου πρώτα και εδώ λέει πρόσεχε τον εαυτό σου, την υγεία σου, το σώμα σου, βγες έξω, περπάτα, κάνει ό,τι σου αρέσει σένα έξω. Άκου τι σου αρέσει. Σκέψου μπορώ, θα το καταφέρω. Εντάξει. Οικονομικά δεν σας βλέπω χάλια φέτος, σας βλέπω ότι είστε καλά, εντάξει, χάνετε. Αυτά για το ζυγό. Αν θέλετε προσωπική ερμηνεία, το email είναι κάτω από το βίντεο στη περιγραφή. Πάμε για το επόμενο. Σκορπιός, γυναίκα, άνδρας, Σκορπιός. Ενέργεια της χρονιάς 2025. Καλά παιδιά του Σκορπιού, τι τους έρχεται, πώς είναι η χρονιά, δεν ξέρω. Ο Ιεροφάντης. Μπορεί να συναντάς ένα άτομο από άλλη θρησκεία ή ένας παπάς. Πατρεύεσαι θρησκευτικά, γιατί ταιριάζει με τον άλλον που είναι Ταύρος, Παρθένος, εγώ καιρος επιχειρηματίας. Με μία καρκίνο Σκορπιός, η χθήση πιο μικρή. Πας σε ένα γάμο που είναι και θρησκευτικό γάμο. Ξέρεις, δεν ξέρεις. Μπορεί να γίνεις δάσκαλος, δασκάλα. Είσαι ένας άνθρωπος που σου είναι δάσκαλος. Ένας άνδρας, Ταύρος, Παρθένος, εγώ καιρος. Μπορεί έναν Ταύρο να είναι σημαντικό. Πάνω από 40 άνδρας. Άμα είναι μια γυναίκα που σου δίνει κάποια μαθήματα για αξία και σεβασμός, τη βλέπω πιο αρσενική. Okay? Σαν άγγελος είναι. Εδώ. Είναι ένα γκουρού εδώ. Ή εσύ είσαι το γκουρού. Ευαίσθητο άτομο βλέπουμε εδώ. Αυτό το άτομο ή εσείς.
Σας βλέπω με οικογένειες που είναι έτσι και παραδοσιακά πράγματα, άτομα. Άμα έχετε κάτι δικό σας και έχετε τουρισμό, τέτοιο τουρισμό θα έχετε φέτος από άλλες θρησκείες ή πολύ με τέτοια παραδοσιακά και traditional που λέμε. Okay. Άλλοι μπορεί να πάτε με το άλλο άτομο μπροστά στον παπά για να κάνετε το θρησκευτικό γάμο. Με συγχωρείτε, εγώ γελάω γιατί γελάω. Ξέρετε πώς τα βλέπω εγώ αυτά τώρα. Σύμβουλη για τον Σκόρπιο. Ή εσύ δίνεις κάποιες σημαντικές συμβουλές. Έρχονται σε σένα οι συμβουλές. Άμα είσαι Σκορπιός. Σε βλέπουν ψηλά έτσι με αξία. Για ντροπή. Ετοιμάσου γιατί φέτος πολλοί μπορεί να έρθουν σε σένα για σύμβουλες, για μάθημα. Άλλοι μπαίνετε δάσκαλοι κάπου, okay? Μπορεί να δώσει το ok ο άνθρωπος, ποιος είναι το boss εκεί. Συμβουλή για φέτος, για το Σκορπιό. Κοίταξε να πολεμήσεις, να κρατάς μπαριέρα, να τους μπλοκάρεις τους άλλους, μην μπαίνουν οι εχθροί, ναι, οι κακοί εχθροί, οι τοξικοί, που κάνουν σκάνδαλα, μπλοκαρέ ή online, κράτησε τους σε απόσταση, μπορεί κάτι σε σχέση με νύχτα, εδώ δείχνει και Εβραίοι και υποκόσμος, μπλοκαρέ αυτά τα άτομα. Αρνητικές ενέργειες, εξαρτήσεις, πες stop, έως εδώ. Okay. Άμα κάνεις πολεμικές τέχνες ή παράτησες, να τα ξανακάνεις, σε βοηθάνε. Δεν ξέρω, και να παρατήσεις τα τοξικά. Όταν είσαι μόνος σου ή μόνη σου είσαι στα τοξικά. Μπορεί να είναι πολύ τσίγαρο, πολύ καφέ ή ζάχαρη ή δεν ξέρω, κάτι που δίνει εξάρτηση, ακόμη και αυτά από τα ζώα, δεν ξέρω, κάτι είναι. Ναρκωτικά και αυτά. Σου λέει να κάνεις πολεμικές τέχνες. Ειδικά που χρησιμοποιείς τα χέρια. Εκεί. Και κράτα τον εαυτό σου πάνω. Μην τραβιέσαι κάτω. Επειδή έτσι θέλουν οι άλλοι να σε τραβήσουν κάτω. Μην δεχτείς. Κάτσε κόντρα σε κάτι. Okay? Κάτι που είναι τοξικό. Που έχει να κάνει με τον διάβολο. Ηρεμήτας. Συνέχισε να κάτσεις κόντρα σε αυτό. Μην παρατάς. Μην αλλάξεις σκέψη, ok. Είναι εντάξει έτσι το δρόμο που το πήγες. Να είσαι κόντρα σε κάτι. Τοξικό, αρνητικό, κακή. Ok. Αυτά. Πάμε για τον τοξότη. Τοξότης άνδρας, γυναίκα 27-40. Ήταν να κάνω και 30, αλλά δεν μπορώ να τα κάνω στις και 30. 27-40, ok. Ξεκινήσατε εσείς. Τοξότης, γυναίκα, άνδρας, τα καλά παιδιά του τοξότης. Τι χρόνια έχουν τα παιδιά του τοξότης. Τι σας έρχεται φέτος. Πώς σας είναι φέτος. Και εσείς. Δεν ξέρω, έχετε να κάνετε με Σκορπιό άτομα. Τώρα εδώ εσείς ή εσείς παντρεύεστε 7 μπαστόνι. Πάλι και εσάς σας βλέπουν πάνω, έρχονται σε εσάς για συμβουλές. Μπορεί να ξεκινήσετε να δώσετε μαθήματα σε κάποια άτομα. Πάτε εσείς σε ένα σημαντικό άτομο να σας μαθαίνει κάτι. Σημαντικό. Είναι και εδώ πολεμικές τέχνες μπορεί να είναι. Και μεγάλη αίρια, τάρο reader, άτομο ή ψυχολόγος, νοσηλεύτρια, πανέξυπνο άτομο, συναντάς. Τι είναι με τη μεγάλη αίρια. Ρομαντικά. Σας βλέπει. Τι βλέπετε εσείς τα αγόρια. Η καρκίνο Σκορπιός Ιχθύς. Έχει έντονα στη δουλειά. Έχει να κάνει με δουλειά. Άμα είστε αγόρια. Και όταν κάνετε, τι κάνετε εσείς στη δουλειά σας ή δίνετε κάποια μαθήματα ή για μυστικά πράγματα, δεν ξέρω. Έχει να κάνει με ψυχολογία και μυστικά πράγματα. Περιμένετε, θα σας πω. Το ένα είναι ή συναντήσεις πανέξυπνο άτομο, έχει να κάνει με δουλειά, ρομαντική ζωή αυτή η γυναίκα. Ό,τι ζώδιο και να είναι, έχει να κάνει. Εσάς σας αρέσει το ρόδι σε αυτή τη γυναίκα ή κάτι σε σχέση με τα ρόδια. Ρόδι. Βλέπετε τα φρούτα εδώ.
κόκκινο, ροζ, πορτοκάλι, κίτρινο χρώμα βλέπω, μπλε. Ή συνάντησε έξυπνο άτομο, επικίνδυνα έξυπνα, ξέρει μυστικά δυνατά γιατί δες με το πύργο. Πώς βγαίνω εγώ σαν προσωπικότητα, κάτι τέτοιο. Ή συνάντησες τέτοιο άτομο ή θα συναντήσεις και έχει να κάνει με δουλειά. Ή δουλεύετε μαζί ή θα δουλέψετε μαζί, ρομαντικά όμως. Μάμα μία, πολύ έξυπνη, πολύ έξυπνος αυτός ο άντρας. 8 μπαστόνια, μάγος, top νούμερο 1. Πολύ ψηλό άτομο σε γνώσεις ή εξυπνάδα ή στα μυστικά ή πολύ ψηλό στο ύψος κάποιο άτομο. Anyways, φέτος δεν ξέρω άμα πάτε για γάμο, πάτε μυστικά. Θρησκευτικό γάμο κι εσείς, εγώ γελούσα για τους άλλους Σκορπίους με το θρησκευτικό γάμο. Εντάξει, εσείς μπορείτε να πάτε για θρησκευτικό γάμο. Εγώ δεν δέχομαι πια τα θρησκευτικά, γι' αυτό γελάω. Αλλιώς είστε εσείς γκουρού για κάποιο άτομο ή συναντάτε ένα άτομο που είναι γκουρού, δάσκαλος, δασκάλα για σένα.